Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Law Meets Equal Cyprus. Ονομάζομαι Άννα Κρίς Μέσα και εργάζομαι ως Σύμβουλος Ένταξης στο Κυπριακό Συμβούλιο για τους Πρόσφυγες Cyprus Refugee Council. Το Κυπριακό Συμβούλιο για τους Πρόσφυγες είναι ένας ανεξάρτητος, μη κερδοσκοπικός οργανισμός, αποστολή του οποίου είναι η υποστήριξη και η πρόθεση των δικαιωμάτων ευάλωτων ομάδων στην Κύπρο. Οι εργασίες μας επικεντρώνονται στα άτομα με καθεστώς διεθνούς προστασίας, τους αιτούντες άσυλο, τα θύματα εμπορίας και τους επιζώντες βασανιστηρίου. Παρέχουμε δωρεάν νομική, κοινωνική και ψυχολογική στήριξη, υποβοηθώντας μέσω σχετικών δράσεων την ισότιμη κοινωνική τους ένταξη. Οι πρόσφυγες αποτελούν ένα αυξανόμενο τμήμα του εργατικού δυναμικού στην Ευρώπη και στην Κύπρο. Η ένταξή τους στην αγορά εργασίας έχει πολλαπλά ωφέλη. Οι επιχειρήσεις καλύπτουν τις ανάγκες τους, οι υποψήφιοι συνεισφέρουν στην οικονομία, ενώ οι τοπικές κοινωνίες γίνονται πιο ανοιχτές και φιλόξενες. Σήμερα θα συζητήσουμε το θέμα της πρόσβασης στην αγορά εργασίας για αιτητές ασύλου και πρόσφυγες. Ποια η διαφορά των αιτητών ασύλου με τους αναγνωρισμένους πρόσφυγες και τους κατόχους συμπληρωματικής προστασίας? Αιτητές ασύλου είναι άτομα από χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης ή απάτριδες, οι οποίοι έχουν κάνει αίτηση για διεθνή προστασία στην Κυπριακή Δημοκρατία και της οποίας η εξέταση δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί. Τα άτομα των οποίων το αίτημα για διεθνή προστασία γίνεται δεκτό είτε αναγνωρίζονται ως πρόσφυγες είτε λαμβάνουν καθεστώς συμπληρωματικής προστασίας. Ενώ όλα αυτά τα πρόσωπα έχουν δικαίωμα νόμιμης παραμονής, τα δικαιώματα και υποχρεώσεις τους βάσει των σχετικών νομοθεσιών, διεθνών συμβάσεων και ευρωπαϊκών οδηγιών διαφέρουν. Πώς διαφοροποιούνται τα εργασιακά δικαιώματα των αιτητών ασύλου από αυτά των όσων έχουν λάβει ήδη διεθνή προστασία? Οι αναγνωρισμένοι πρόσφυγες και οι κάτοχοι συμπληρωματικής προστασίας έχουν άμεση πρόσβαση χωρίς περιορισμούς στην αγορά εργασίας από την ημέρα της αναγνώρισής τους. Σε αντίθεση, οι αιτητές ασύλου έχουν περιορισμένη πρόσβαση, η οποία ρυθμίζεται από την Υπουργό Εργασίας. Συγκεκριμένα, οι αιτητές ασύλου από το 2019 δικαιούνται να εργαστούν ένα μήνα μετά την ημερομηνία υποβολής αίτησης για διεθνή προστασία σε 7 συγκεκριμένους τομείς οικονομικής δραστηριότητας και σε επαγγέλματα όπως εργάτες γεωργίας και κτηνοτροφίας, διανομής φαγητού, βοηθοί κουζίνας, αυτοφόροι φορτοεκφορτώσεων, καθαριστές και άλλοι. Παράλληλα, το συμβόλαιο απασχόλησής τους πρέπει να πάρει έγκριση από το Τμήμα Εργασίας. Ποια διαδικασία πρέπει να ακολουθηθεί για την εργοδότηση προσφύγων και αιτητών ασύλου? Για την εργοδότηση κατόχων διεθνούς προστασίας ισχύουν ακριβώς οι ίδιες διαδικασίες και υποχρεώσεις για τους εργοδότες όπως και για την εργοδότηση Κύπριων πολιτών. Δεν υπάρχει καμία επιπλέον ειδική διαδικασία. Από την άλλη, για την εργοδότηση αιτητών ασύλου, οι εργοδότες πρέπει να γνωστοποιήσουν την καινή θέση στη Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης. Στη συνέχεια, πρέπει να υποβάλουν προς έγκριση αίτηση απασχόλησης αιτητή ασύλου, καθώς και ονομαστικό συμβόλαιο, συνοδευόμενα από στοιχεία που να αποδεικνύουν ότι οι εργοδότες είναι πιστοί στις υποχρεώσεις τους προς τις υπηρεσίες κοινωνικών ασφαλίσεων, ότι έχουν ασφάλεια ευθύνης εργοδότη και άδεια λειτουργίας. Αυτά τα στοιχεία έχουν σκοπό να διασφαλίσουν ότι η εργοδότηση των αιτητών ασύλου γίνεται κάτω από ένομες και κατάλληλες για τα άτομα συνθήκες. Ποιο είναι το μορφωτικό και επαγγελματικό προφίλ των προσφύγων? Μολονότι δεν τηρούνται επίσημα στοιχεία, το ποσοστό των προσφύγων με απολυτήριο λυκείου εκτιμάται στο 40%, ενώ ένα 25% διαθέτει μεταλυκειακή εκπαίδευση, όπως μεταπτυχιακές και διδακτορικές σπουδές. Εκτιμάται ωστόσο ότι τουλάχιστον ένα 60% των ατόμων με ανώτερη μόρφωση απασχολείται σε εργασίες που δεν αντιστοιχούν στα προσόντα τους. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα της απασχόλησης προσφύγων στην αγορά εργασίας? Το επιχειρηματικό περιβάλλον αλλάζει και η επένδυση σε ανθρώπινο δυναμικό με υψηλό κίνητρο για επιτυχία είναι απαραίτητη αφού παρέχει μακροπρόθεσμα ωφέλη και ευκαιρίες ανάπτυξης. Δίνοντας ευκαιρίες εργοδότησης και κατάρτισης σε άτομα με καθεστώς διεθνούς προστασίας, μια επιχείρηση μπορεί να εμπλουτίσει το δυναμικό της και την τοπική κοινωνία με νέα ταλέντα και δεξιότητες, να ηγηθεί μιας ευρύτερης προσπάθειας για θετική κοινωνική αλλαγή, αξιοποιώντας το πολιτισμικό και ανθρώπινο κεφάλαιο που φέρουν οι πρόσφυγες, να ενισχύσει το προφίλ της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Τι είναι το Help Refugees Work? Η ηλεκτρονική πλατφόρμα Help Refugees Work αποτελεί πρωτοβουλία του Γραφείου της ΥΠΑ Αρμοσίας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών στην Κύπρο, ενώ αναπτύχθηκε και υποστηρίζεται από το Κυπριακό Συμβούλιο για τους Πρόσφυγες. Ο στόχος της είναι να φέρει σε άμεση επαφή εταιρείες που ψάχνουν προσωπικό, καθώς και παρόχους κατάρτισης με ένα ευρύ δίκτυο προσφύγων που αναζητούν εργασία και εκπαίδευση, διευκολύνοντας έτσι την αλληλεπίδρασή τους. Όλες οι υπηρεσίες της πλατφόρμας παρέχονται δωρεάν. Αυτή τη στιγμή την πλατφόρμα στηρίζουν πάνω από 120 εταιρείες πέραν των 500 υποψηφίων, ενώ έχουν σημειωθεί πέραν των 150 θετικών απαντήσεων σε αιτήσεις υποψηφίων για δουλειά. Με την εγγραφή στην πλατφόρμα, ένας εργοδότης ή ένας πάροχος κατάρτισης
μπορεί να δημοσιεύσει δωρεάν και για όσο διάστημα επιθυμεί θέσεις εργασίας ή εκπαίδευσης. Με τον τρόπο αυτό αποκτά πρόσβαση σε έναν διαρκώς αυξανόμενο αριθμό υποψηφίων. Μέσω της πλατφόρμας Help Refugees Work αναδεικνύεται η σημασία της εργασιακής ένταξης των ατόμων με προσφυγική βιογραφία και τα ωφέλη που προκύπτουν όταν αυτοί έχουν την ευκαιρία να ξαναχτίσουν τις ζωές τους, συνεισφέροντας και σμίγοντας με τις τοπικές κοινωνίες. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας και ευχόμαστε αυτό το βίντεο να έλυσε κάποιες από τις απορίες σας. Περισσότερες λεπτομέρειες για το σχετικό ζήτημα βρίσκονται στα links που συνοδεύουν αυτό το βίντεο. Σχετικά με το πώς η επιχείρησή σας μπορεί να ενισχύσει το θετικό κοινωνικό της αποτύπωμα και να ωφεληθεί δίνοντας ευκαιρίες σε άτομα με προσφυγική βιογραφία, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί με το Κυπριακό Συμβούλιο για τους Πρόσφυγες στο 2220 59 59 ή με email στο info@helprefugeeswork. Help Refugees Work και καλή συνέχεια!